σας. Fail intro. Λοιπόν, καλώς ορίσατε στο βίντεο καλωσόρισμα για το καινούργιο μου κανάλι. Λοιπόν, αυτό το κανάλι λέγεται Mr. Maniac Games, επειδή εδώ πέρα θα παίζω παιχνίδια online και όχι online, περιπέτειες και τέτοια, αλλά η διαφορά είναι ότι εδώ πέρα θα παίζω solo παιχνίδια και θα κάνω και κάποιες άλλες σειρές εδώ πέρα. Λοιπόν, ναι, και στο κανονικό κανάλι θα παίζω games, όχι καθόλου solo, μόνο με φίλους. Ωραία. Λοιπόν, τίποτα, οκ. Λοιπόν, τι να σου πω, κάντε subscribe και εδώ πέρα, ώστε άμα δεν έχω ανεβάσει βίντεο στο άλλο κανάλι, στο official Mr. Maniac, να μπείτε εδώ να δείτε στο Mr. Maniac Games, γιατί άμα δεν ανεβάζω ανεβάζω στο άλλο. Ωραία, αυτό έχω να πω. Κάντε subscribe και τέτοια. Εδώ πέρα θα κάνω, σε αυτό το κόσμο θα κάνω τα Texture Packs Reviews. Έφτιαξα αυτό το κόσμο για Texture Packs Reviews και έχουν όλο τον ειδών τα blogs. Εντάξει, αυτό είχα να σας πω. Γεια σας.